Πουλάω νηφικά εδώ και 5 χρόνια και δεν θα σου πω ψέματα. Είμαι καλή σε αυτό. Μπορώ να καταλάβω αμέσως το στυλ που θέλει η νύφη μόλις περάσει την πόρτα. Η προμήθειά μου κάθε μήνα είναι υπερδιπλάσια από των συναδέλφων μου και είμαι ευτυχισμένη κάνοντας αυτό που αγαπώ. Το μόνο μειονέκτημα είναι η Μπέτι. Το κατάστημά μας είναι εμβληματικό. Σε μια ιστορική πόλη που κάποτε φιλοξενούσε στάρ της χρυσής εποχής. Τη δεκαετία του 50 πουλούσαμε βραδινά φορέματα, αλλά πλέον εξειδικευόμαστε κυρίως σε νηφικά και κάποιες ειδικές παραγγελίες. Ένα βράδυ έκλεινα μόνη μου το μαγαζί όταν την είδα για πρώτη φορά. Μόλις είχα κλείσει το ταμείο και ήμουν έτοιμη να γυρίσω την πινακίδα στο κλειστό, όταν εμφανίστηκε μια γυναίκα στην γυάλινη πόρτα. Ήταν πανέμορφη, σχεδόν εξωπραγματική. Ήταν ψηλή, γύρω στο 1,78. Τα μαλλιά της ήταν μακριά, πιασμένα σε έναν γαλλικό κότσο, στο χρώμα του μελιού. Το δέρμα της πορσελάνινο, χωρίς πόρους. Μάτια ανοιχτά πράσινα. Φορούσε ένα βιντάζ φόρεμα, λιλά. Ήταν πραγματικά πολύ όμορφη. Ζήτησε συγγνώμη που ήρθε τελευταία στιγμή, αλλά είπε ότι θα το έσκαγε, σύντομα με τον αγαπημένο της και ήθελε να αγοράσει κάτι έτοιμο για την περίσταση. Τίποτα το ασυνήθιστο, συχνό αίτημα τελευταία, με τόσα κρυφά παντρολογήματα. Όταν την πήγα στη ράγα με τα φορέματα, πήγε κατευθείαν στη βιντάζ, συλλογή και διάλεξε ένα κλασικό. Dior που όλοι θαυμάζουν αλλά αποφεύγουν λόγω τιμής. Το κόστος δεν έχει σημασία, είπε, χαϊδεύοντας τη δαντέλα με τις άκρες των δαχτύλων της. Ήθελε να δοκιμάσει μόνη της και δεν είχα πρόβλημα. Συνέχισα τη δουλειά μου μέχρι που βγήκε από το δοκιμαστήριο. Συνήθως λέω στον εαυτό μου το ίδιο σενάριο όταν βγαίνει η νύφη με το φόρεμα. Εκθαμβωτική. Τυχερός ο γαμπρός, θα βάλει τα κλάματα μόλις σε δει. Αλλά τώρα έμεινα άφωνη. Ήταν αλήθεια η πιο όμορφη νύφη που είχα δει ποτέ. Έλαμπε, γύριζε γύρω-γύρω, θαύμαζε τον εαυτό της στον καθρέφτη. «Αυτό είναι το φόρεμά μου», φώναξε. «Δεν θέλω να δω άλλο. Αυτό θα πάρω». «Τέλεια», είπα γεμάτη ενθουσιασμό. «Πήγαινε να αλλάξεις και θα σου το περάσω στο ταμείο. Είναι πραγματικά το τέλειο φόρεμα για σένα». Χαμογέλασε. Τα μάτια της γέμισαν δάκρυα. Στράφηκε πίσω στο δοκιμαστήριο για να αλλάξει. Σιγοτραγουδούσα στο ταμείο. Σκεφτόμουν τις διακοπές που θα μπορούσα να κλείσω με την προμήθεια, όταν παρατήρησα είχε περάσει πολλή ώρα. Τουλάχιστον 15 λεπτά. Πλησίασα την κουρτίνα. «Δεσποινής». Καμία απάντηση. «Χρειάζεστε βοήθεια. Μην ντρέπεστε. Τα vintage φερμουάρ πιάνονται συχνά». «Τίποτα. Είστε καλά». Ψιθύρισα και τράβηξα λίγο την κουρτίνα για να δω μέσα στο δοκιμαστήριο και αυτό που αντίκρισα μου πάγωσε το αίμα. Η Μπέτι στεκόταν εκεί, φορώντας το υπέροχο Dior τυλιγμένη στις φλόγες. Ήταν ακίνητη αλλά έτρεμε, σαν κάτι αόρατο να την κρατούσε σφιχτά, καθώς η φωτιά έκαιγε τη σάρκα από το πανέμορφο πρόσωπό της. Έμοιαζε με πίνακα ζωγραφικής που λιώνει αργά βασανιστικά. Τα μάτια της ήταν ορθάνυχτα, ανέκφραστα όταν ψιθύρισε «Βοήθησε με». Ούρλιαξα και πετάχτηκα πίσω, όχι αρκετά γρήγορα όμως για να μην καούν οι άκρες των μαλλιών μου από τη φωτιά. «Φέρνω τον πυροσβεστήρα. Μείνε ήρεμη. Κάτω στο πάτωμα, κυλήσου», φώναξα τρέχοντας στο πίσω δωμάτιο με το κινητό στο χέρι. Πήρα γρήγορα την πυροσβεστική. Ο χειριστής απάντησε την ώρα που έφτανα στον πυροσβεστήρα. «Ναι, υπάρχει φωτιά. Στο κατάστημα νηφικών στην 5η οδό. Σας παρακαλώ, ελάτε γρήγορα». Έτρεξα μπροστά, προς τις φλόγες, έκλεισα τα μάτια και άρχισα να ψεκάζω με τον πυροσβεστήρα. Έκλαιγα, ούρλιαζα. Προσευχόμουν να έφτασα εγκαίρος για να σώσω την Μπέτι. Συνέχιζα να ψεκάζω ακόμα και όταν άκουσα τις σιρήνες απ' έξω. «Ήρθαν! Μείνε ήρεμη!» της φώναξα διασχίζοντας τον αφρό. Αλλά είχε εξαφανιστεί.
Πρώτα σκέφτηκα ότι είχε γίνει στάχτη. Μετά συνειδητοποίησα, δεν θα μπορούσε να γίνει τόσο γρήγορα. Και το πιο παράξενο, το δοκιμαστήριο ήταν άθικτο. Ούτε κάψιμο, ούτε φωτιά, ούτε καν μυρωδιά καπνού. Και το Dior κρεμασμένο τέλεια στο γάντζο. Ο αρχηγός της πυροσβεστικής μπήκε μέσα φουριόζος, ρωτώντας πού να πάνε. Όταν με είδαν μόνοι μου μέσα στον αφρό, κοιτάχτηκαν μεταξύ τους μπερδεμένοι. Προσπάθησα να εξηγήσω, τους είπα για τη γυναίκα, τις φλόγες στο φόρεμα, αντάλλαξαν βλέμματα και χαμόγελα, σαν να τα φαντάστηκα όλα. «Μπορεί απλώς να αφήσατε κάποιο κερί αναμένο παραπάνω, κυρία μου. Δεν υπάρχει κάποιος κίνδυνος», είπε ο πυροσβέστης. Με ρώτησε αν ήθελα να καλέσουν κάποιον για μένα. Απλώς έγνεψα. Όταν έφυγαν όλοι, έκλεισα και κλείδωσα την πόρτα γερά. Ξέρω ότι δεν το φαντάστηκα. Πώς θα μπορούσα? Άγγιξα τα μαλλιά μου και τότε το κατάλαβα. Οι άκρες ήταν καμένες. Το απέδωσα σε μια τρομακτική ιστορία φαντασμάτων και προσπάθησα να το ξεχάσω. Αλλά η Μπέτι επέστρεψε. Κάθε βράδυ έρχεται στην πόρτα, ζητάει νηφικό για το κρυφό της παντριό με τον αγαπημένο της. Ίδιο χτένισμα, ίδιο λιλά φόρεμα, ίδιο σπαρακτικό χαμόγελο. Στην αρχή την επέπλητα, τη ζητούσα εξηγήσεις, την απειλούσα με την αστυνομία. Τα μάτια της πάντα άνοιγαν τρομαγμένα και άρχιζε να κλαίει. «Συγγνώμη, δεν ήθελα να σας αναστατώσω που ήρθα τόσο αργά, κυρία μου. Θα ξανάρθω αύριο». Και πράγματι την επόμενη μέρα ξανάρχεται. Πήρε εβδομάδες να αποδεχτώ πως η Μπέτι δεν είναι από τη δική μας εποχή, ούτε καν από τον κόσμο μας. Όταν το αποδέχτηκα, τη συμπόνεσα. Τώρα, όταν η Μπέτι έρχεται στην πόρτα, πάντα την αφήνω να μπει και να χαζέψει. Αλλά της λέω πως δεν ανοίγουμε τα δοκιμαστήρια κοντά στην ώρα κλεισίματος. Πάντα συμφωνεί. Χαζεύει τα vintage, στέκεται στο Dior και χαμογελά. Υπόσχεται ότι αύριο θα έρθει να το δοκιμάσει πρώτη. Φεύγει κι εγώ συνεχίζω τη βραδιά μου. Μακάρι να ήξερα ποια ήταν η Μπέτι. Και τι της συνέβη. Πού είναι ο αγαπημένος της? Και δεν μπορώ να μη σκέφτομαι. Μήπως αυτός ήταν που την έκαψε εξ αρχής?